Πιστεύετε πως ο Θεός της Αγίας Γραφής είναι ο αληθινός Θεός? Πιστεύω ότι υπάρχει ένας Θεός πάνω από εμάς, μια δύναμη, αυτή, μέχρι εκεί. Την Αγία Γραφή μου είπατε ότι έχετε διαβάσει μισή. Πιστεύετε ότι αυτός ο Θεός είναι ο αληθινός Θεός? Ναι. Η Αγία Γραφή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Πολλοί μιλάνε για έναν και μοναδικό Θεό. Έτσι είναι. Την Αγία Γραφή την έχεις διαβάσει ποτέ? Όχι. Η Αγία Γραφή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Την Αγία Γραφή την έχετε διαβάσει ποτέ? Όχι. Όχι, δεν. Η Αγία Γραφή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Το πιστεύω αυτό, αλλά όχι, δεν το έχω διαβάσει γιατί δεν είμαι τόσο πολύ θεούσα να το πω. Την Αγία Γραφή την έχετε διαβάσει ποτέ? Όχι. Η Αγία Γραφή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Εντάξει, σίγουρα. Ένας μοναδικός είναι ο Θεός. Την Αγία Γραφή την έχετε διαβάσει ποτέ? Όχι, δεν την έχω διαβάσει. Όχι. Την Αγία Γραφή την έχεις διαβάσει ποτέ? Όχι. Η Αγία Γραφή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Ναι. Την Αγία Γραφή, την Καινή Διαθήκη, την έχεις διαβάσει ποτέ? Ναι, όχι όλοι, αποσπασματικά. Αυτή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Ναι, το γνωρίζω. Πιστεύεις ότι ο Θεός είναι ένας? Ναι. Έχετε διαβάσει την Αγία Γραφή? Όχι. Η Αγία Γραφή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Θα θέλατε να τον γνωρίσετε? Όχι. Αν υπάρχει ο ένας και μοναδικός Θεός, κάπου θα υπήρχε. Εδώ τον βλέπω, δεν χρειάζεται να διαβάσω κάτι. Η Αγία Γραφή την έχετε διαβάσει ποτέ? Όχι. Την Καινή Διαθήκη? Ούτε. Την Αγία Γραφή την έχεις διαβάσει ποτέ? Βεβαίως. Πιστεύεις ότι η Αγία Γραφή μας αποκαλύπτει τον αληθινό Θεό? Πιστεύω, ναι, υπάρχει. Την Αγία Γραφή την έχετε διαβάσει ποτέ? Όχι όλοι. Και εγώ μισή. Η Αγία Γραφή μιλάει για έναν και μοναδικό Θεό. Ένας είναι. ο Θεός. Τώρα πώς το λέμε με άλλα Ο Βούντας, ο Αλλάχ είναι ένας. Ένας είναι. Το λέμε στις γλώσσες. Πιο καλή θρησκεία έχουμε οι Έλληνες όμως. Λοιπόν, αν και φοβήθηκα ότι το θέμα θα το κλέψει λίγο και ο Βασίλης, γιατί το θέμα είναι λίγο μεγάλο και αρχίζουμε να το κάνουμε και πιο συγκεκριμένο λίγο, έτσι, γιατί μιλήσαμε για το Θεό γενικότερα αν υπάρχει, αλλά τέλος πάντων να ξέρουμε ποιος είναι αυτός ο Θεός. Ο Γιώργος είχε βάλει το μικρόφωνο και τυραννούς στους ανθρώπους όπως είδατε, ρώτησε μερικούς και ποιος είναι αυτός ο Θεός. Και πέρα πάνω μερικοί που χαλάσανε. Δεν ξέρω τι να απαντήσουμε. Και θέλουμε λίγο να πάμε να δούμε την Αγία Γραφή. Το βιβλίο αυτό που μας μιλάει για το Θεό. Και όχι απλά μας μιλάει για το Θεό, αλλά ο Θεός μας μιλάει μέσα από αυτό το βιβλίο. Και θα ήθελα να εξετάσουμε λίγο αυτό το βιβλίο σε 10 λεπτά μέσα, να δούμε αν είναι αξιόπιστο, αν είναι έτσι το βιβλίο αυτό, αληθινό. Δηλαδή, μερικοί λένε, τη γραφή, ξέρετε, μας τη δώσανε και δεν έγραφε αυτά στην αρχή, άλλα έγραφε. Τα πήραμε και μας τα αλλοιώσαν μέσα στην πορεία των χρόνων. Είναι η Αγία Γραφή αξιόπιστη? Και ξέρετε, η Αγία Γραφή είναι η Παλαιά Διαθήκη, που είναι ο Μωυσής, ο νόμος, οι προφήτες, πριν έρθει ο Χριστός, και είναι και η Καινή Διαθήκη. Αφού ήρθε ο Χριστός, που γράψαν οι μαθητές στην ιστορία, τα Ευαγγέλια, τις πράξεις των Αποστόλων και αργότερα οι επιστολές και η Αποκάλυψη του Ιωάννη. Πάμε να δούμε την Παλαιά Διαθήκη. Η αξιοπιστία των κειμένων της Παλαιάς Διαθήκης. Κάποια στιγμή ένας βοσκός είχε ένα κατσικάκι, εκεί στην νεκρά θάλασσα, και έπεσε μέσα σε μία τρύπα. Αυτό το κατσικάκι έγινε αφορμή να βρεθούν πάρα πολλά αρχαία χειρόγραφα της Παλαιάς Διαθήκης, του Λόγου του Θεού. Είναι τα γνωστά χειρόγραφα του Κουμράν. Βέβαια, να σας πω ότι τα 800 χειρόγραφα που γράφω εδώ πέρα από το Κουμράν είναι ορισμένα, γιατί αυτός ο βοσκός τα πήρε αυτά χωρίς να ξέρει την αξία του και τα πέταγε στη φωτιά και τάκια για να σταθεί. Τώρα, από αυτά τα 800 χειρόγραφα στο Κουμράν βρέθηκαν ολόκληρα βιβλία όπως το βιβλίο του Ισαΐα και προσέξτε τη σημασία τους. Αυτά τα βιβλία ήταν από το 150 π.Χ. έως το 50 μετά Χριστόν γραμμένα. Βιβλία που χρονολογούνται πριν από τη γέννηση του Χριστού. Υπάρχουν. Μπορεί να τα πάτε να τα δείτε σε βιβλιοθήκες. Έτσι. Εγώ πήγα σε μια βιβλιοθήκη πρόσφατα στη Γερμανία και αναζήτησα κάποιο τέτοιο αρχαίο κείμενο. Προσέξτε αυτή τη λεπτομέρεια, κρατήστε την, γιατί αυτά τα βιβλία που γράφουν αυτά τότε είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά που έχουμε και εμείς σήμερα. Ελάχιστες διαφορές. Λείπουν κάποια ελάχιστα στοιχεία από αυτά μέσα. Αλλά ουσιαστικά είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά που έχουμε σήμερα.
Επίσης υπάρχει και η μετάφραση των Εβδομήκοντα, μια μετάφραση η οποία ονομάστηκε έτσι, δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά ουσιαστικά την έκανε ο βασιλιάς ο Πτολεμαίος, πήρε το εβραϊκό κείμενο και το μετάφρασε στα ελληνικά, πότε το 2ο αιώνα π.Χ., όπου τμήματά της έχουμε ακόμα και σήμερα, αλλά ολόκληρη την Παλαιά Διαθήκη την έχουμε τον 4ο αιώνα μετά Χριστό. Κρατήστε αυτά τα στοιχεία, γιατί θα δούμε παρακάτω πόσο σημαντικά είναι για την αξιοπιστία της Παλαιάς Διαθήκης. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης αναφέρονται και στην Καινή Διαθήκη. Και προσέξτε, όλα αυτά είναι ακριβώς τα ίδια με αυτά που έχουμε σήμερα. Πάμε στην Καινή Διαθήκη, την οποία πολλοί πολεμούν και λένε τι μας γράφει η Καινή Διαθήκη, τα αλλάξαν οι Απόστολοι με βάση στους αιώνες, τον 4ο, 5ο κλπ. Στην Καινή Διαθήκη έχουμε 5.600 χειρόγραφα μόνο στην ελληνική γλώσσα και 19.000 χειρόγραφα, δηλαδή αντίγραφα της Καινής Διαθήκης, σε όλες τις άλλες γλώσσες. Προσέξτε, αυτά τα χειρόγραφα είναι, όπως αυτό εδώ πέρα που είναι ένα μικρό απόσπασμα από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, από το 130 μετά Χριστό, δηλαδή λίγα χρόνια μετά, αφού γράφτηκαν τα πρωτότυπα της Καινής Διαθήκης. Ακριβώς τα ίδια με αυτά που έχουμε σήμερα. Επίσης, η αξιοπιστία, θα λέγαμε, των αντιγράφων αυτών με βάση το πρωτότυπο κείμενο είναι 99,5%. Δεν σας λέει κάτι αυτό ακόμα, αλλά θα δείτε μετά κάτι άλλο. Και επίσης δεν έχουμε καμία αντίρρηση από άλλα τότε αρχαία βιβλικά, από τότε άλλα κείμενα αρχαία της εποχής εκείνης, όπου να λένε, ξέρετε, δεν έγραψε την επιστολή αυτή ο Ιωάννης ή δεν είναι σωστό αυτό, όπως έχουμε για κάποια άλλα κείμενα τα οποία ονομάζονται απόκριφα, δευτεροκανονικά και ούτω καθεξής. Και πάμε παρακάτω. Θα ήθελα να συγκρίνουμε αυτά που ακούσατε προηγουμένως με τους πολύ γνωστούς μας συγγραφείς, με τους πολύ γνωστούς μας ιστορικούς της αρχαιότητας. Μερικοί από αυτούς, όπως είναι ο Όμηρος, ο Σοφοκλής, ο Αριστοτέλης, ο Ιούλιος Καίσαρος που ήταν ιστορικός, ο Θουκυδίδης, ο Ηρόδοτος, ο Πλάτωνας. Προσέξτε να δείτε, ο Όμηρος έγραψε την Ιλιάδα το 800 π.Χ. Το πρώτο αντίγραφο, το πιο παλαιό, το έχουμε 400 π.Χ. Έχουμε 643 αντίγραφα της Ιλιάδας, τόσο παλαιά, όχι από το 400, πιο μετά, έτσι, μέχρι το 10ο αιώνα, και η αξιοπιστία της Ιλιάδας είναι 95%. Δηλαδή, η Ιλιάδα που έχουμε σήμερα είναι κατά 95% σωστή, πιο λίγο από τη βίβλο. Αλλά προσέξτε, η Ιλιάδα είναι το μοναδικό βιβλίο που μπορούμε να είμαστε σχετικά σίγουροι ότι το έγραψε ο Όμηρος και είναι έτσι. Αν πάμε στο Σοφοκλή, που το πρώτο του, το πιο παλιό αντίγραφο είναι το 1000 μετά Χριστόν, δεν υπάρχει καθόλου αξιοπιστία. Υπάρχουν 193 αντίγραφα, αλλά δεν ξέρουμε αν τα γράψε αυτά ο Σοφοκλής. Μερικοί επικαλούνται επίσης τον Αριστοτέλη, τον Θουκυδίδη, τον Ηρόδοτο, τον Πλάτωνα, τον Ιούλιο Καίσαρα που μας λέει την ιστορία και τους πόλεμους της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Προσέξτε, 1000 χρόνια μετά, 1500 χρόνια μετά, οι περισσότεροι από αυτούς. Και ο ένας 10, 8 αντίγραφα, 8. Ο Ηρόδοτος που ξέρουμε τον Πελοποννησιακό πόλεμο. Συγγνώμη, ο Θουκυδίδης που ξέρουμε τον Πελοποννησιακό πόλεμο. Πότε? Το γράψε το 460 π.Χ. και το 900 μετά Χριστό έχουμε το πρώτο αντίγραφο του Θουκυδίδη. Πώς σας φαίνεται η σύγκριση? Δεν υπάρχει σύγκριση. Δεν υπάρχει καμία σύγκριση. Η βίβλος είναι αξιόπιστη και αν δεν δεχθούμε την αξιοπιστία της βίβλου, ότι είναι το original αυτό που έχουμε στα χέρια μας, τότε όλα τα υπόλοιπα που πιστεύετε για την αρχαιότητα ξεχάστε τα. Μηδενίστε τα. Πετάξτε όλα τα βιβλία που έχετε στο σπίτι στα σκουπίδια. Δεν ισχύει τίποτα. Ούτε αυτά που έχετε και είναι βιβλία πριν από 30-40 χρόνια. Πάμε όμως παρακάτω. Στην Αγία Γραφή, στην Παλαιά και στην Καινή Διαθήκη, μας αποκαλείται, μας φανερώνεται ο Θεός, ο οποίος απευθύνεται στον άνθρωπο και μας μιλάει μέσα από αυτήν. Ένα πολύ σημαντικό βιβλίο, άρα καλά είναι που είναι και αξιόπιστο όσον αφορά τη συγγραφή του. Έτσι, γιατί μας λέει πολύ σημαντικά πράγματα. Πώς το κάνει αυτό ο Θεός? Πώς το καταλαβαίνουμε ότι μας μιλάει ο Θεός? Προσέξτε. Υπάρχουν αλήθειες, αποκαλύψεις μέσα στην Αγία Γραφή, όπου αυτές είναι άγνωστες στους ανθρώπους, ήταν άγνωστες στους ανθρώπους τη στιγμή που τις έγραφαν, δεν μπορούσαν να το διανοηθούν, να το καταλάβουν, ήταν αντίθετες ως προς την αντίληψη των ανθρώπων που τα έγραφαν, άλλο βλέπανε και άλλο έγραφαν. Θα δείτε όπως ένα παράδειγμα για τη γη. Πάμε λοιπόν να δούμε τι μας αποκαλύπτει η Αγία Γραφή, η Παλαιά Διαθήκη. Η σειρά της δημιουργίας σύμφωνα με τη Γένεση είναι ως εξής. Πρώτα ο Θεός δημιούργησε τα ψάρια και τα πτηνά.
μετά δημιούργησε τα ζώα της ξηράς, μετά δημιούργησε τον άνθρωπο, ενώ σχεδόν σε όλες τις κοσμογονίες των άλλων θρησκειών ο άνθρωπος δημιουργείται πρώτος. Βάσει όλων των αρχαίων θρησκειών, ο άνθρωπος πρώτος δημιουργείται, δεν πέρασε τελευταίος. Και πώς σκέφτηκε τώρα ο Μωυσής που γράφε τη Γένεση να βάλει πρώτα τα ψάρια και τα πτηνά? Άμα το έγραφα εγώ, θα έλεγα δημιουργήθηκαν τα ζωάκια τέλος πάντων, τα ψάρια και τελικά τα πτηνά, ας πούμε, που είναι πολύ εξελιγμένα. Προσέξτε, η επιστημονική έρευνα αποδεικνύει ότι η σειρά της εμφάνισης των ειδών, σε εισαγωγικά εμφάνισης, είναι ακριβώς αυτή που μας περιγράφει η συγγραφή. Τυχαίο? Πάμε παρακάτω. Ο Ιώβ μας λέει στο βιβλίο του ότι απλώνει το βορρά επάνω στο κενό, κρεμάει τη γη επάνω στο μηδέν. Ο Θεός, τη γη, στο σύμπαν, τον καιρό που γραφόταν το βιβλίο του Ιώβ, ο άνθρωπος δεν είχε ιδέα ότι η γη στην ουσία πλέει στο κενό του διαστήματος. Στη Γένεση μας λέει το πολύ γνωστό στον Αβραάμ ότι λέει τους απογόνους ουσιαστικά θα τους κάνω σαν την άμμο και σαν τα αστέρια του ουρανού, όπως μας λέει και στην προς Εβραίους επιστολή. Αλλά προσέξτε να δείτε, άμα κοιτάξετε τα αστέρια στον ουρανό το βράδυ, μπορείτε να τα μετρήσετε. Έχετε προσπαθήσει ποτέ να μετρήσετε? Κάποτε ο Πτολεμαίος τα μέτρησε. Ήτανε 1028. Τα μέτρησε. Αλλά μόλις ανακαλύψαμε τα τηλεσκόπια, είδαμε ότι δεν είναι αμέτρητα. Μπορεί να τα μετρήσει. Δεν είναι μετρήσιμα τα αστέρια. Είναι αμέτρητα. Είναι δισεκατομμύρια. Πώς το έλεγε τότε ο Θεός αυτό στον Αβραάμ? Τα ρεύματα των ωκεανών, όπως αναφέρονται στον Ψαλμό 8.8, ανακαλύφθηκαν από έναν άνθρωπο που πίστευε στο Θεό, τον Μάθιου Μόρι, τον 19ο αιώνα. Αυτός είναι ο πατέρας ωκεανογραφίας, ο οποίος διάβασε αυτό που λέει η βίβλος και αφού διάβασε αυτό που λέει η βίβλος, λέει για κάτσε. Για να το λέει η βίβλος πρέπει να υπάρχει κάτι εδώ. Πρέπει να υπάρχουν ρεύματα τα οποία ουσιαστικά είναι δρόμοι μέσα στη θάλασσα και μειώνουν τον χρόνο που χρειάζεται τα πλοία για να διασχίσουν τους ωκεανούς. Και έτσι ακριβώς και έγινε. Το 19ο αιώνα αυτός ο άνθρωπος. Αυτά τα στοιχεία όμως σε μερικούς μπορεί να φαίνονται και λίγο περίεργα, να λένε ότι είναι ποιητικά κλπ. Ένα πολύ φοβερό στοιχείο μέσα στη βίβλο είναι οι προφητείες. Και οι προφητείες αυτές δόθηκαν ώστε ο Θεός να αποδείξει στον άνθρωπο ότι υπάρχει ως Θεός και όχι μόνο αυτό, αλλά ότι ο Ιησούς Χριστός είναι αυτός που αποκαλύπτει και εκτελεί το θέλημά του και τα σχέδιά του. Οι προφητείες μέσα στη βίβλο δεν είναι του τύπου δηλαδή σε 1000 χρόνια θα γίνει αυτό. Προσέξτε να δείτε τι θα γίνει. Όχι μόνο. Είναι πολύ περισσότερο. Αποκαλύπτει ο Θεός μελλοντικά σχέδια για όλη την ανθρωπότητα, που αυτά εκτελούνται. Παραδείγματος χάρη, πάμε να δούμε μερικές προφητείες για τον Χριστό. Πρώτον, ο Χριστός στον βιβλίο του Μιχαία προφητεύεται ότι η Βιθλεέμ θα είναι αυτή η πόλη που θα γεννηθεί ένας άνδρας για να είναι ηγούμενος στον Ισραήλ. Και φυσικά άλλος δεν είναι από τον Ιησού Χριστό. Αυτό το ξέρανε και οι Φαρισαίοι εκείνης της εποχής, όταν ο Ηρώδης τους ζήτησε να του πούνε πού θα γεννηθεί ο Χριστός. Επίσης, ο προφήτης Ζαχαρίας το 520 π.Χ. προφητεύει την προδοσία του Χριστού για 30 αργύρια, ούτε 25, ούτε 26, ούτε 31. Τελικά αυτά τα αργύρια θα πεταγόντουσαν στον ναό, όπως και τα πέταξε τελικά ο Ιούδας, και τελικά αυτά θα τα πέρανε και θα αγοράζανε ένα χωράφι, το χωράφι του Κεραμαία. Εκείνο που φτιάχνανε δηλαδή τα αγκία της εποχής εκείνης. 3 προφητείες σε μία. Τυχαίο. Πάμε παρακάτω. Ο Δαβίδ γράφει στους Ψαλμούς το 1000 χρόνια π.Χ. Λέει, τρύπησαν τα χέρια μου και τα πόδια μου. Μπορώ να παριθμίσω όλα τα κόκαλά μου, αυτοί με ατενίζουν και με παρατηρούν. Μοίρασαν μεταξύ τους τα ημάτια μου και στον ηματισμό μου έβαλαν κλήρο. Τυχαίο, την ώρα που ο Χριστός πάνω στο Σταυρό, κάποιοι στρατιώτες από κάτω παίζανε στα χαρτιά, στα ζάρια, τα ρούχα του και κάποια άλλα τα βάζανε με κλήρο για να τα μοιραστούν μεταξύ τους. Αλλά έχουμε και μια φοβερή προφητεία στον προφήτη Δανιήλ. Ο προφήτης Δανιήλ μας λέει με μαθηματική ακρίβεια το πότε θα έρθει ο Χριστός. Σε χρόνια. Είναι μια καταπληκτική προφητεία για τον Χριστό, για τον χρόνο που θα θανατωθεί ο Χριστός και που θα εμφανιστεί ο Χριστός. Ο Δανιήλ που έζησε το 600 π.Χ.
Και μάλιστα λέει στην προφητεία του, θα πάρετε ως σημείο έναρξης την ανοικοδόμηση της Ιερουσαλήμ, που τότε όταν το έγραφε, η Ιερουσαλήμ ήταν κατεστραμμένη. Και δεν υπήρχε και πολλές ελπίδες να ξαναοικοδομηθεί. Η μεγαλύτερη απόδειξη όμως ότι ο Θεός της βίβλου είναι ο αληθινός Θεός, ότι έχουμε έναν Θεό που μας μιλάει πραγματικά, είναι η Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Και εδώ πέρα μερικοί θα σταματήσουν, θα γελάσουν, θα πούνε ωραία όλα όσα μας είπες τώρα, ενδιαφέροντα, αλλά τώρα αυτό άσο στην άκρη, όπως πάνε και στον Απόστολο Παύλο όταν ήρθε και είπε κάτι αντίστοιχο στον Άριο Πάγο. Αλλά προσέξτε λίγο να δούμε την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Ο ίδιος ο Χριστός προφήτευσε για την Ανάστασή του. Όταν ζούσε είπε ότι θα αναστηθεί. Ποιος άνθρωπος έμφρον το κάνει? Και μάλιστα να μην πει ότι θα αναστηθεί, ξέρετε, κάποια στιγμή μετά από 500 χρόνια θα έχει εξελιχθεί η τεχνολογία, θα αναστηθώ. Όχι. Αλλά μετά από 3 μέρες. Και όταν τα έλεγε αυτά τα πράγματα, οι μαθητές του, οι ίδιοι μαθητές δεν τον πίστευαν. Όπως οι ίδιοι το ομολογούν αργότερα. Δεν πίστευαν ότι θα αναστηθεί ο Χριστός. Ο Χριστός όμως το έλεγε και τελικά αυτό συνέβη. Και θα μου πείτε, δεν θα μπορούσαν τέλος πάντων να το είχαν βγάλει από το μυαλό τους? Ναι, αν το είχαν βγάλει από το μυαλό τους, εγώ θα έκανα κάτι πολύ απλό. Θα πήγαινα στον τάφο που είχε πεθάνει ο Χριστός, θα έπαιρνα το σώμα του Χριστού και θα έλεγα σε όλους, ορίστε, νάτος. Τι λέτε τώρα? Και η μεγαλύτερη πλάνη που δημιουργήθηκε ποτέ στην ιστορία του ανθρώπου, όπου παίρνουμε σαν σημείο έναρξης της χρονολόγησής μας τη γέννησή του, να βασιστεί σε ένα ψέμα τέτοιο, γιατί ουσιαστικά η Ανάσταση του Χριστού είναι αυτή που έχει σημασία. Δεν έγινε όμως ποτέ κάτι τέτοιο, όπως και επίσης ο Απόστολος Παύλος αναφέρει ότι τον είδαν 500 μάρτυρες τον Χριστό. Προσέξτε, σε ένα δυστύχημα, ατύχημα στο δρόμο χρειάζονται 2-3 μάρτυρες. Για την Ανάσταση του Ιησού Χριστού πώς χρειάζονται? 2-3 μάρτυρες χρειάζονται, και Βασίλη? Εξαρτάται. 500 είναι αρκετοί. 500 μάρτυρες. Δηλαδή τον είδανε 500 άνθρωποι αναστημένοι εκείνη τη στιγμή, όπως και ο ίδιος Απόστολος Παύλος, ενώ ήταν ενάντιος στον Χριστό, τον είδε, του φανερώθηκε με έναν θαυμαστό τρόπο τέλος πάντων ο Θεός στον δρόμο του στη Δαμασκό και μετεστράφη στο χριστιανισμό, ενώ ήταν διώκτης του χριστιανισμού. Αλλά το πιο συγκλονιστικό στοιχείο, και εδώ πέρα θα ήθελα να καταλήξω, και νομίζω αυτό είναι το πιο βασικό, είναι ότι οι άνθρωποι που πίστεψαν σε Ανάσταση του Ιησού Χριστού δεν το πίστεψαν απλώς, θα λέγαμε, φιλολογικά, θεωρητικά κλπ. Και ούτω καθεξής. Αλλά έδωσαν τη ζωή τους για αυτό. Πέθαναν γι' αυτό. Τους βασάνισαν. Τους πήραν τα υπάρχοντά τους, την περιουσία τους. Πέραν το παιδί τους και το πετάγανε μέσα στις αρένες. Τους πετάγανε στα λιοντάρια και τους καίγανε ζωντανούς. Και ξέρετε, πέραν το πρώτο παιδάκι, λέγανε στον πατέρα, αρνείσαι τον Χριστό? Όχι, μέσα λιοντάρια. Λέει, τώρα τον αρνείσαι? Όχι, το δεύτερο παιδάκι. Τι να πω? Τους ξεσκίζανε τα θηρία, τους πετάγανε μέσα στις αρένες και αυτοί πιστεύανε σε ένα ψέμα, και οι πρώτοι Απόστολοι και οι υπόλοιποι όλοι μετά από αυτούς, θυμάσαι στον Στέφανο που λιθοβολήθηκε, τους καίγανε ζωντανούς, όπως και φυσικά και μέχρι σήμερα τους καίνε όλους τους χριστιανούς σε όλο τον κόσμο. Και αυτοί ήταν τρελοί. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που πιστεύουν στον Χριστό και που τον ομολογούν ότι είναι ζωντανός και κάνει θαύμα στη ζωή τους, τι είναι, τα βγάζουν από το μυαλό? Κάποιοι πεθαίνουν για ιδεολογίες, κάποιοι πεθαίνουν για πράγματα που πιστεύουν ότι θα κάνουν καλύτερο τον κόσμο. Αλλά δεν πεθαίνεις για ένα ψέμα. Πεθαίνεις μόνο για μία αλήθεια. Μία αλήθεια που μεταμορφώνει τη ζωή σου.